Θα είναι πολύ ωραίο αυτό αυτή. Τις Θράκες, δηλαδή κυρίως στον χώρο μεταξύ των ακτών του Αιγαίου και του Έμμου, ενώ το φαινόμενο του εκρωμαϊσμού είναι ιδιαίτερα ορατό στα βορειοδυτικά Βαλκάνια και ακόμα πιο πολύ στην περιοχή της Δακίας, δηλαδή της σημερινής Ρουμανίας. Ειδικά στην Δακία, άλλωστε, ήδη από τον 1ο αιώνα π.Χ., σταδιακά εγκαθίστανται πολλές δεκάδες χιλιάδες Ιταλοί ακτήνονες, τους οποίους παρακολούθηκαν πλήρη από τις ρωμαϊκές αρχές, καθώς και εκρωμαϊσμένοι γαλατικοί πληθυσμοί, σε μια προσπάθεια του ρωμαϊκού κράτους να αποκτήσει πλήρη έλεγχο σε μια περιοχή που αντιπροσώπευε πολύ ζωτικά οικονομικά συμφέροντα για τη Ρώμη. Όλες αυτές οι εξελίξεις οδηγούν σε μια σαφή πορεία. Αυτά τα πράγματα κάνασαν. Ούτε Βούλγαρος, ούτε Τούρκος, ούτε τίποτα. Κάνετε μεγάλο λόγο. Όχι, είναι σε θα δώσετε τεράστια διεθνή βιβλιογραφία που τα επικαλούνται και επιτυχαίνουν και κάνουν επιστήμονες. Έχουν πονηρού. Βεβαίως. Πάντα. Εννοείται. Κανένας τρόπος απάντηση διεθνή για άλλους λόγους, πολιτικούς ενδεχομένως. Εντάξει, θα πάρει να μας έκανε την ομιλία του και εμείς αν θέλουμε να τα παρουσιάσουμε στους ξένους μας θα θέλουμε όλοι. Συνάδελφος με την Πρωτοβουλία. Παρακαλώ πάρα πολύ. Οι Σέρβοι και οι Κροάτες. Οι Σέρβοι και οι Κροάτες, τι προέλευσης είναι? Είπα ότι η Βούλγαρη είναι ασιατική σε αυτό. Όχι, οι Σέρβοι και οι Κροάτες είναι κατόφλοι Σλάβοι. Κοιτάξτε, οι Σλάβοι. Συγγνώμη, τους Σλάβους τους ανέφερε σκέτους, χωρίς να τους ανέφερε. Όχι, ίσως να μην έγινε αντιληπτό. Κοιτάξτε, μέχρι τον 7ο. Να σου πω, μέχρι τον 7ο αιώνα, επειδή είναι η ειδικότητά μου οι Σλάβοι, είμαι φιλαβολόγος και ψευτολόγος. Οι Σλάβοι ήταν ένας ενιαίος λαός που κάποια στιγμή διασπάται. Έχουμε τρεις κατευθύνσεις, τρεις μεγάλες ομάδες. Την δυτικοσλαβική, από την οποία αργότερα, μετά από αιώνες, προκύπτουν οι Τσέχοι και οι Πολωνοί. Έχουμε την Ανατολικοσλαβική, από την οποία αργότερα προκύπτουν οι Ρώσοι, οι Λευκορώσοι και οι Ουκρανοί. Και έχουμε την Νότιο-Σλαβική ομάδα που πάει στα Βαλκάνια, από την οποία προκύπτουν σταδιακά οι Σέρβοι, οι Κροάτες, οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι με τον τρόπο που ανέφερα, οι Σέρβοι και οι Κροάτες ήταν κατόφλοι Σλάβοι όταν στάθηκαν εκεί. Είχαν τα ονόματα αυτά από τότε, αλλά περαιτέρω εθνικά στοιχεία απέκτησαν με την πάροδο του χρόνου. Ο ελληνικός πολιτισμός τώρα να πούμε καλύτερα. Θέλετε ήδη να κλείσουμε τα φώτα? Αν δεν βλέπετε καλά, μπορείτε να τα κλείσετε. Καλύτερα, ναι. Να κλείσουμε λίγο τα φώτα. Ναι, αλλά είναι πολύ ζήτημα για το τι. Σώζονται κυρίως σε επίπεδο θεμελίωσης. Ωστόσο, αναγνωρίζουμε αρκετά στοιχεία της τυπικής ελληνικής κατοικίας του 5ου και 4ου π.Χ. αιώνα. Κύριοι και δευτερεύοντες χώροι, ισόγειοι ή και σε όρθο, διαταγμένοι γύρω από μια μικρή αυλή με ενόπεχους ανατολισμό, σώζουν σε μικρό βαθμό τον βασικό τους εξοπλισμό. Αποθηκευτικά κουφάρια, εστίες, χειρόμυλοι, λουτήρες, φυγάδια, κονιάματα, τμήματα αποθηκευτικού δικτύου, δάπεδα. Τα κτίσματα χαρακτηρίστηκαν κυρίως ως κατοικίες. Είχαν όμως ευρήματα που δηλώνουν και επαγγελματική χρήση. Κλίβανοι, υπολείμματα επεξεργασίας μετάλλων, μήτρες συντελείων, εργαστηριακά σχέδια. Η καθοριστική πληροφορία για την ταυτότητα της πόλης προέκυψε μέσα από τον μεγάλο αριθμό νομισμάτων που έχουν βρεθεί μέχρι σήμερα. Εμείς σήμερα θα επικεντρωθούμε στο θέμα της Θράκης που συμπίπτει με την ελληνική επικράτεια.
και συγκεκριμένα στους νομούς Ξάνθης, Ροδόπης και Εύβοια. Η ελληνική Θράκη, λοιπόν, αποτελεί το πιο ακραίο βορειοανατολικό γεωγραφικό διαμέρισμα της Ελλάδος, με έκταση 8.578 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το μεγαλύτερο μέρος του εδάφους της είναι ημιορεινό και ορεινό. Το δυτικό τμήμα της οριοθετείται από τον ποταμό Νέστο και τους παραποτάμους του, ενώ το ανατολικό από τον Εύβοια. Άλλοι μικρότεροι ποταμοί είναι ο Άρδας και ο Ερχεπόταμος. Μοναδική πόλη της Θράκης είναι η Ιστολίδα, στα όρια των νομών Ξάνθης και Ροδόπης. Ο συνολικός πληθυσμός της Θράκης είναι 362.000 κάτοικοι, από τους οποίους ο ένας στους τρεις είναι μουσουλμάνους. Στο νομό Εύρου, οι μουσουλμάνοι αποτελούν το 4% του πληθυσμού και οι περισσότεροι είναι Αθήνιοι. Οι μουσουλμάνοι της Ροδόπης είναι πολλοί και αρκετοί είναι οι μουσουλμάνοι του νομού Ξάνθης. Η Ξάνθια, για να ξεκινήσω με την περιήγησή μας από τα δυτικά προς τα ανατολικά, η Ξάνθια στην πράξη σε αυτή την τελευταία φάση, να και μιλάμε για την θρησκευτικά της στοιχεία, ίσως θα έπρεπε να έχουμε στα χέρια μας ένα ποτήρι κρασί και εν πάση περιπτώσει κάτι σχετικό με αλκοόλ, ώστε να βρεθούμε στην. Να σας πω λίγο τα οικογενειακά μας της Θεσσαλονίκης. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τους πιο καινούριους σπουδαστές που είχα στη σχολή Ξεναγών, αλλά και τους πρώτους, εκείνους τους δύστιχους που, αν θυμάμαι καλά, η πρώτη πρέπει να ήταν που τους έκοψα σε ένα ποσοστό 60%. Εδώ. Η επιθυμία μου βέβαια ήταν να κοπούν περισσότερο, αλλά έκανα κράτη. Και τούτο γιατί λέγανε, ρε διάολο, η μυθολογία είναι οι ιστορίες, είναι εκεί πέρα, θα τους πούμε δύο κουβέντες και τελείωσε η ιστορία, και βρέθηκαν μπροστά στην έκπληξη 60% κομμένη. Φουρνιά τη φουρνιά, συνήθισαν αλλιώς τη μυθολογία, δυστυχώς του κόσμου, να μην πω ότι έχουμε και κατάλοιπα πολύ αργότερα. Επομένως, θα έλεγα ότι ο μύθος, αυτούς ξέρετε που ενώνει τους διάφορους λαούς, φαντάζομαι ότι εσείς ως Ξεναγοί, όταν στους ταξιδιώτες σας θα μιλήσετε για κάποιον μύθο, για έναν Ιδίπποντα, για έναν Ορέστηρη και εγώ δεν ξέρω τι άλλο, θα βρείτε ένα κοινό πεδίο επικοινωνίας. Πέρα όμως από το να. Ο Κώστας ο Σφίκας είναι ένας από αυτούς που είχαν ταλαιπωρηθεί. Δεν τον έκοψα, αλλά το έγινε για πορεία, μα γιατί μου έβαλε πόσους είχα βάλει Κώστα? 17, ενώ ο Έρμος είχε διαβάσει πάρα πολύ και. Να το, εγγραφέ. Οκ, εδώ είναι. Πότε εκείνες από δράκια. Αυτό θα το βγάλω. Ακριβώς στισμένος πάνω σε βράχο, δηλαδή κάτω από το ναό και εδώ που πατάμε είναι το φυσικό έδαφος, δεν έχουμε δηλαδή κάτι άλλο. Και όπως καταλαβαίνετε και εσείς είναι σε περίοπτη θέση χτισμένος, επάνω στο βράχο, στην άκρη της πόλης. Με τις τρύπες μέσα, πόσο μεγάλο είναι αυτό το σπίτι δηλαδή? Διόροφο, και Έδρη. Ακούω. Θα μας βγάλεις μια φωτογραφία. Θα το σκεφτώ. Αυτή είναι η εγγραφή για να δείξουμε τι κάνουμε στα συνέδρια. Και φτάνουμε πλέον στους ιστορικούς δρόμους,
ιδιών. Κυρίως, όπως έχει φανεί στα Άβδηλα καθαρά, που έδειξαν τους πλαζομενίους μετά από 50 περίπου χρόνια. Αλλά μετά τεκμηριώνεται η ειρηνική συμβίωση με το ελληνικό στοιχείο. Δεν έχουμε δηλαδή άλλες διαμάχες. Το συνέδριο των ξεναγών. Εγώ μένω Θεσσαλονίκη. Και επειδή το διοργανώνουμε εμείς, περιμένουμε τα... Τώρα προσπαθήναμε εμείς να δεν ξέρω αν υπογραφεί, αλλά δεν κάνετε καλή δουλειά εσείς σε αυτό το τραπέζι. Αυτά. Εμείς δεν κάνουμε. Σαν τι εγγραφή. Ήχου, αλλά... Πάρε, πιάτα, άμα θες δώσ' τα νου. Αλλά δεν κάνετε καλή δουλειά, κυρία Πρόεδρος, έχετε φάει πολύ λίγα. Εγώ είμαι τέος. Εγώ είμαι τέος για να μην το πούμε άλλο. Κυρία Πρόεδρος, αυτό μένει μόνιμο. Πιστεύω ότι αυτό είναι ένα τραπέζι που κάνει πολύ καλή δουλειά εδώ, βλέπω. Είναι η φάση η τελευταία. Άννα Μαρία, γύρνα λίγο σε παρακαλώ και δείξε την κόμωση. Την κόμωση θέλω. Εγώ ήρθα να δω τι δουλειά κάνετε και την εγγράφω. Αν τρώτε και αν... Τρώτε, πίνετε ή κάνετε τίποτα. Ωραία, τώρα έτσι, μπράβο. Καλά, θα πρέπει να κάνουμε πολύ τέτοιο μοντάζ, γιατί κάποια μου ξεφύγανε. Τα μοντάζ θα Λοιπόν, αυτό ας πούμε είναι ένα τραπέζι που έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Και τρώνε με όρεξη, είναι φαγανούλια. Έτσι. 9 η ώρα θα έχετε στο μυαλό σας ότι θα αναχωρήσουν τα λεωφορεία για επιστροφή για το ξενοδοχείο από την πόλη της Αλεξανδρούπολης και όχι της Κωνσταντινούπολης. Από το λιμάνι, δίπλα στο φάρο, στην έξοδο του λιμανιού θα μας περιμένουν τα λεωφορεία 9 η ώρα. Αυτό είναι το ανώτατο χρονικό όριο για να είναι... Όποιος δεν είναι, απλά δεν επιστρέφει. Φυσικά, όποιος... Εδώ μέσα δεξιά. Είναι η αίθουσα. Είμαστε στη Μητρόπολη Αλεξανδρουπόλεως, Άγιος Νικόλαος, και πάμε στην αίθουσα της Μητρόπολης για τις δύο ομιλίες του πατέρα Αναστάσιου και της Αγγελικής Γιαννακίδου.
νοσοκομείο της Αθήνας. Σε καταγράφει, έρθει να λες ανέκδοτα. Και να ζωρίζετε και τον έχετε του γιατρούς. Το Εκκλησιαστικό Μουσείο στην Αλεξανδρούπολη, η οικία του Μητροπολίτη Άνθιμου, του Σεβασμιότατου. Γεια σου κουμπάρα. Γεια σου, για σένα κουμπάρα. Τι λέτε εκεί? Δεν καταλαβαίνω. Αυτό με είναι το είναι off the record. Το φαντάστηκα, γι' αυτό σας παρακολουθώ. Η Άσπα, που σήμερα έχει γενέθλια, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευτυχώς που έρχομαι στα συνέδρια να μου λέτε χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Τι με κοιτάς εμένα το... Επέστρεψε ο παπαράτσης, δεν τη γλιτώνεται. Έλα. Να καθίσουμε. Καταρχήν η Ιερά Μητρόπολη Αλεξανδρούπολης, Πελαϊκόλος και Σαμοθράκης, που μας φιλοξενεί στην αίθουσα αυτή απόψε για τις διαλέξεις μας και την πληροφόρησή μας. Έχουμε δύο θέματα απόψε. Θα επισκεφτούμε μετά τη λήξη των ομιλιών και τα δύο μουσεία, το Εκκλησιαστικό Μουσείο, το οποίο είναι ακριβώς δίπλα στο διπλανό κτίριο, και το Εθνολογικό Μουσείο Θράκης. Κατά μόνος βέβαια θα υπάρχει και κάποιος εκεί για τυχόν απορίες και ερωτήσεις και βέβαια για να μας καθοδηγήσει. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα με την παρουσίαση του Μουσείου. Και εγώ με τη σειρά μου σας καλωσορίσω στον χώρο αυτό, το κλιματικό κέντρο της Μητροπόλεως μας. Θέλω να πω ότι σας ζηλεύω, διότι εξ ιδιότητος εσείς έχετε να κάνετε καθημερινά με τον πολιτισμό μας. Και βέβαια από ό,τι ξέρω είστε από όλα τα μέλη της Ελλάδος και από την Κύπρο, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε νομίζω ότι από το ένα άτομο στο άλλο της Ελλάδος και της Κύπρου έχετε αυτή την ιδιότητα και το προτέλημα να μιλάτε σε καθημερινή βάση με ό,τι έχει να κάνει με την μνήμη της Ελλάδος, με την μνήμη μας, με αυτό που τελικά είμαστε ως Έλληνες, ως ελληνισμός. Ιδρύεται επί τουρκοκρατίας το 1909 με πρωτοβουλία του Μητροπολίτη Έλλου και Δεδέαγας Ιωακήμ Γεωργιάδη και δωρεά του Μαρονίτη εμπόρου Αντώνιου Λεονταρίδη. Ο ευεργέτης δαπάνησε για την οικοδόμηση 1000 χρυσές οθωμανικές λίρες. Επίσης κληροδότησε τη σχολή με κληροδοτήματα κινητά και ακίνητα. Το νεοκλασικό αυτό κτίριο κηρύσσεται ιστορικό διατηρηταίο μνημείο το 1974 και λειτουργεί ως σχολείο μέχρι το 1970. Με το 6ο αιώνα ως τον 20ο αιώνα. Η παρουσία τους με απαιτήσεις μουσιακού επίπεδου προϋπέθεται την συστηματική τεκμηρίωση και μελέτη των στοιχείων της συλλογής που έγινε από τον αρχαιολόγο Ευαγγελία Παπαθεοφάνου Σπουρή με την συνεργασία των αρχαιολόγων Δημήτρη Κουντουράκη και Δήμητρα Σκοτούλα και με την στήριξη του προϊσταμένου της 12ης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων Καβάλας, αρχαιολόγου Κωνσταντίνου Τσουρή. Παρουσιάζεται η σχέση της Εκκλησίας με την κοινωνία και την παιδεία στην ευρύτερη περιοχή
της Θράκης. Στην δεύτερη αίθουσα ερμηνεύεται η χρήση και η συμβολική των λειτουργικών σκευών, ενώ με αφετηρία την ξυλογλυπτική αναγνωρίζονται τεχνοτροπικά χαρακτηριστικά που αφορούν περισσότερες κατηγορίες κυμήλιων, καθώς επίσης και οι δυτικές επιρροές στις διάφορες μορφές τέχνης. Στην τρίτη αίθουσα, να παρακολουθώ αν υπάρχει και αντιστοιχεία με αυτό που βλέπετε. Έχουμε λαμπρά άμφια, σχετίζονται με την εικονογραφία και αναλύονται ως προς την χρήση τους και την σημαντική τους. Τους συμβολισμούς δηλαδή που έχουν τα άμφια που φορούν η κριτική. Περνάμε στην τέταρτη αίθουσα. Θαρμένες εικόνες και σύγχρονα γεωγραφικά δείγματα περιγράφουν τα στάδια γεωγράφησης των εικόνων. Η αίθουσα αυτή είναι εποπτική αίθουσα και συμβάλλει πάρα πολύ ώστε οι επισκέπτες, μικροί και μεγάλοι, κυρίως βέβαια και οι μαθητές, οι οποίοι βλέπουν με ιδιαίτερο ενδιαφέρον όλα τα στάδια αγιογράφησης μιας εικόνας, τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται, αλλά μπορούν και βλέπουν και παλιές εικόνες μέσα στον χρόνο, ποιες από αυτές συντηρήθηκαν, διατηρήθηκαν μάλλον σε καλή κατάσταση. Δίνεται η διαφορά μεταξύ ανατολικής, ορθόδοξης και δυτικής αγιογραφίας, καθώς και η δημιουργική αφομοίωση στοιχείων από την δεύτερη στην πρώτη. Βλέπει κανείς εδώ στοιχεία τα οποία πέρασαν βέβαια και μέσα στην ορθόδοξη αγιογραφία, αλλά κυρίως τύπους, ιδίως της Παναγίας και κάποιων γεγονότων, που έχει κανείς μπροστά του εικόνες ορθόδοξες, βυζαντινές και παράλληλα έχουμε και αντίγραφα δυτικών εικόνων, ώστε να μπορεί κανείς να βλέπει την διαφορά που υπάρχει στην προσέγγιση της τέχνης από την Ανατολή και την Δύση. Και πάμε. Εδώ έχουμε εικόνες που απεικονίζουν τον Χριστό, την Παναγία και τους Αγίους Γεώργιο και Δημήτριο. Δείχνουν τον πλούτο των εικονογραφικών τύπων της Ορθόδοξης Αγιογραφίας. Έχουμε βάλει τους Αγίους Γεώργιο και Δημήτριο, είναι αρκετές εικόνες αυτών των Αγίων και μάλιστα καβαλάριδες Άγιοι. Και εδώ ακριβώς μιλούμε για τον τύπο αυτό, ο οποίος παρουσιάζεται μέσα στην τέχνη κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, αλλά μετά τον 16ο αιώνα. Και ονομάζεται η θριαμβεύουσα Εκκλησία, κατά την χαρισματική της ιεραρχία από τον Χριστό ξεκινώντας και την Παναγία ως τους μεγαλομάρτυρες και τους οσίους. Βλέπει κανείς αυτήν την ιεράρχηση των προσώπων, όχι ως προς την αξία τους, αλλά μια τιμητική διαλεκτική θέση που έχουν μέσα στην Εκκλησία, και έτσι κανείς περνώντας στους τύπους από την αρχή έως να τελειώσει αυτή η αίθουσα, βλέπει ακριβώς αυτήν την ιεραρχία, την τιμητική που υπάρχει μέσα στην θριαμβεύουσα Εκκλησία. Και τέλος, στην 8η αίθουσα, εδώ έχουμε σημαντικά εκθέματα από την Αγία Κυριακή της Έμου, στην Ανατολική Θράκη, και ανασυστήνουν όλα τα αντικείμενα αυτά αφαιρετικά το εσωτερικό ενός ναού, ενώ παράλληλα ερμηνεύεται η τάξη και η λειτουργία τους. Έγινε και εδώ ο χώρος έτσι εποπτικός, ώστε να μπορεί ο επισκέπτης, μπαίνοντας στην αίθουσα αυτή, να έχει την αίσθηση ότι μπαίνει σε έναν μικρό ναό, μελετώντας τις θέσεις των αντικειμένων και τη λειτουργική τους που έχουν μέσα στο ναό. Η αρχιτεκτονική της έκθεσης προσπαθεί να προβάλλει. Ανάκαμψη σημειώνεται από τα τέλη του 17ου έως και τον 19ο αιώνα. Αυτή την οικονομική και πνευματική ανάπτυξη συνοδεύει καλλιτεχνική άνθηση, η οποία εκφράζεται κυρίως με τα έργα θρησκευτικής τέχνης. Ξυλόγλυπτος διάκοσμος. Η εκκλησιαστική ξυλογλυπτική αποτελεί μια από τις σημαντικότερες εκφράσεις της βυζαντινής τέχνης.
ξυλόγλυπτο τέμπλο και δημόθυρο, άμφωνας, δεσποτικός θρόνος, προσκυνητάρια και αναλόγια αποτελούν αναπόσπαστο τμήμα του Ορθόδοξου λαού. Το θεματολόγιο και η τεχνοτροπία τους επηρεάζονται από τις καλλιτεχνικές τάσεις της κάθε εποχής. Κατεξοχήν ιερά σκέπη είναι αυτά της Θείας Ευχαριστίας για τη μετατροπή του άρτου και του ίνου σε σώμα και αίμα του Χριστού. Αυτά είναι το Άγιο Ποτήριο, το Δισκάριο, ο Αστερίσκος, η Λόγχη και η Λαδίδα. Συνήθως κατασκευάζονται από πολύτιμα μέταλλα με διακόσμηση εκχάρακτη, ανάγλυφη, διάτεκτη, τα καλύματα της Αγίας Τράπεζας και των Ιερών Σκευών, καθώς και τα διακοσμητικά πέπλα στολισμού των ναών. Ο όρος Άνθιας στους Βυζαντινούς συγγραφείς αρχικά υποδηλώνει οποιοδήποτε πολυμερές ένθιμα και αργότερα τα ενθύματα των αυτοκρατόρων και του κλήρου. Στη μεταβυζαντινή εποχή, μόνο τα ενθύματα των κληρικών είναι επηρεασμένα από το κοσμικό ένθυμα της ανώτερης κοινωνίας, ρωμαϊκής, βυζαντινής ή μεταβυζαντινής. Η τεχνική της εικόνας. Η τεχνική της φορητής εικόνας είναι ριζωμένη στην παράδοση της αρχαίας ελληνικής ζωγραφικής και τελειοποιείται στη διάρκεια των αιώνων. Δύο είναι οι τεχνικές που άσκησαν οι Βυζαντινοί αγιογράφοι. Η εγκαυστική, κυρόχητος γραφή και η αποτέμερα. Και οι δύο έχουν τις ρίζες τους στα γνωστά πορτρέτα του φακιού, τις νεκρικές προσωπογραφίες της ύστερης αρχαιότητας, 1ος έως 4ος αιώνας, που βρέθηκαν στην ομώνυμη περιοχή της Αιγυπτιακής ερήμου. Ανατολή Δύση, παράθυρο στο υπέρβατο, παράθυρο στον κόσμο. Για την Ανατολική Ορθόδοξη εικονογραφία, οι εικόνες εκφράζουν το βαθύτερο νόημα του Ορθόδοξου δόγματος. Αποτελούν πρώτα αντικείμενα λατρείας και ύστερα αντικείμενα με καλλιτεχνική αξία. Οι μορφές των Αγίων που απεικονίζουν ταυτίζονται με το ιερό πρότυπο. Κατά συνέπεια, η λατρεία προς αυτές αποδίδεται στον Άγιο που απεικονίζουν και όχι στην ίδια την εικόνα. Ορθόδοξη εικονογραφία. Ορθόδοξη εικονογραφία είναι η ιδιαίτερη εικαστική γλώσσα που χρησιμοποιεί η Εκκλησία για να περιγράψει την ιερή ιστορία, τα θεία πρόσωπα και τις έννοιες του δόγματος. Η Ορθόδοξη εικονογραφία έχει υπερβατικό χαρακτήρα, διδακτική πρόθεση και λατρευτικό προορισμό. Η θριαμβεύουσα Εκκλησία. Οι πρώτοι χριστιανοί αισθάνθηκαν γρήγορα την ανάγκη να απεικονίσουν τα θεία πρόσωπα του Ορθόδοξου δόγματος. Η Αγία Τριάδα, ο Χριστός, η Παναγία, οι ουράνιες δυνάμεις, οι προφήτες, οι Απόστολοι, όλες οι τάξεις των Αγίων ακολουθούν μια ιεραρχία που δεν είναι προνομιακή, αλλά χαρισματική. Η απεικόνιση των ιερών προσώπων έχει πολλαπλό προορισμό. Μεταφέρει στον πιστό που της προσκυνά τη Θεία Χάρη, τον βοηθά να κατανοήσει βασικές αρχές του Ορθόδοξου δόγματος και τον φρονηματίζει με τις επιγραφές, τα βιβλικά χωρία και τις σκηνές από τους βίους Αγίων. Ο ναός. Ο Ορθόδοξος ναός είναι ο χώρος όπου τελείται η κορυφαία πράξη της Θείας Λειτουργίας, η Θεία Ευχαριστία. Αναπαριστά ως σύνολο το χριστιανικό σύμπαν, υπαρκτό και νοητό. Ο Τρούλος είναι ο επίγειος ουρανός, όπου ο επουράνιος Θεός ενοικεί και εμπεριπατεί. Η ιερή ιστορία ξετυλίγεται διδακτικά στους στίχους. Ο πιστός μετέχει στην ανατέμιση του Θείου και ανάγεται στον συμβολικό χρόνο και χώρο του έργου της Θείας Οικονομίας, όπου συντελείται και η δική του προσωπική σωτηρία. Πώς θα ήταν σε αυτήν την συνάντηση, αλλά καμιά φορά μπορεί κανείς να θέλει, αλλά οι εργασίες που πηγαίνονται και η ανάλυση Μητροπόλεως το ανάγκασαν να είναι εκτός της αίθουσας, αν και το γνωρίσατε κατά την έναρξη του συνεδρίου σας. Στέλνει ευχές πολλές και να τελειώσει το συνέδριο έτσι και να το κάνει πιο τρόπο. Το εκκλησιαστικό μουστείο της Ανθρωπόλεως είναι χώρος πολιτισμού και ιστορικής μνήμης. Τα εξέματά του
αντιπροσωπεύουν την πίστη απλών ανθρώπων που έζησαν στη μία και στην άλλη όχθη του Εύρου σε εποχές αρκετά κοντινές με τη δική μας. Στον επισκέπτη προσφέρεται η ευκαιρία να δει τα αντικείμενα αυτά όχι μόνο ως ωραία έργα τέχνης, αλλά και ως μάρτυρες ενός κομματιού της εθνικής μας ζωής, ποτισμένες με τις σωτήριες αξίες της χριστιανικής πίστης και χαμένης ίσως πια με τον δικό μας σύγχρονο ευρωπαϊκό βίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερωτήσεις, μήπως πάνω στο θέμα της διάλεξης. Ότι μπορούμε να προχωρήσουμε και θα ήθελα να συνεχίσουμε και να καλέσω για το δεύτερο θέμα την κυρία Αγγελική Γιαννακίδου, ερευνήτρια και ιδρύτρια του Εθνογραφικού Μουσείου Θράκης, θα μας μιλήσει με θέμα Θράκη, ιστορία, πολιτισμός και διαχείριση. Καλώς ήρθατε στην Θράκη, από όλους μας. Σκέφτηκα να αναπτύξω το θέμα ιστορία, πολιτισμός, διαχείριση και πιστεύω ότι θα ήταν πάνω από μία ώρα να μιλήσουμε για όλα αυτά. Και θα σας αναφέρω απλώς γιατί και έκανε η ανάγκη που ιδρύθηκε το Εθνογραφικό Μουσείο Θράκης, τι μου δείξε να το κάνω, ποια είναι η φιλοσοφία του, με λίγα λόγια και μετά να δείτε μια ταινία όπου εκεί νομίζω αποτυπώνεται όλη η φιλοσοφία της. Το Εθνογραφικό Μουσείο Θράκης είναι στον έκτο χρόνο της λειτουργίας του. Η αρχή στην κυρία του έφερε στεγάται σε ένα κτίριο του 1899. Έχει μεταφραστεί θα κυκλοφορήσει λέει, στα αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, στα τουρκικά και στα βουλγάρια. Ελληνικά το θέλω. Ελληνικά. Δεν υπάρχει ακόμη. Αλλά ακόμη δεν... Μετάφραση στα ελληνικά δεν υπάρχει. Όπως το είδαμε εδώ. Ναι, αλλά όποτε θα κυκλοφορήσει έχει και υπότιτλους σε όλες τις γλώσσες που σας είπα και νομίζω ότι δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Δηλαδή, δεν ξέρω, η Θράκη μπορεί να μην έχει αυτό το τουρισμό που απαιτεί το lifestyle της εποχής. Έχει όμως ένα βαθύτατο ανθρώπινο περιβάλλον και φυσικό και με ποιητικά πράγματα που κανείς πρέπει να γυρίσει βέβαια και να μείνει και να είναι ταξιδιωτής και όχι τουρίστας. Όχι. Το Εθνολογικό Μουσείο Θράκης στην Αλεξανδρούπολη, της Αγγέλας Γιαννακίδου. Κρύβεται πίσω από το δέντρο. Ναι, πρέπει. Η πρόεδρος καπνίζει κρυφά. Έχει και συνέντευξη σήμερα στο Δέλτα TV, στο τοπικό κανάλι. Μαζί με την Ανίτα θα πάνε στο στούντιο. Και φοράει σήμερα εξαιρετικό συνδυασμό χρωμάτων. Θα το βγάλεις το από πάνω και δεν θα φαίνεται. Περάστε. Και εσάς ήθελα να πάρω. Αυτή η πέτρα που είναι πορόλιθο σε χρώμα ροζ μοβ χρησιμοποιούνταν επί αιώνες στην Αλεξανδρούπολη για τους βόθρους. Στον μπαρ. Εγώ ξέρεις που το βρήκα. Μια Θράκη και αυτό το άγνωστο. Γιατί Ήδη παρήγγειλε το δικό σας. Είναι όλα τα πράγματα. Δεν το λέω αυτό, το λέω εγώ. Για να ακολουθήσουμε δεν είναι μόνο την
Είναι δύσκολα, γιατί είμαστε έτσι λίγο... Εδώ θα αφήσουμε και... Δεν ξέρω. Όχι, ακόμα δεν... Αυτή η ταινία έχει διάφορα περίεργα μέσα. Εδώ που είναι το καφέ στη μέση. Δεν είχαν κολαπτήρες τότε, μετά είχαν κολαπτήρες στα λεφτά. Ήταν μέσα στην κολαπτήρες, είχε μια θερμοκρασία. Είχαν τα γουνάκια της αφθαγητές και τους πόρους μου είχαν μέσα στον κόλπο. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Να μην πάρουμε λέει κάτι της πάλι. Το τραβάω τώρα. Το κάτι της. Μπορούμε να περάσουμε από τίποτα. Τώρα να μαξιλάρωσω, δεν μπορώ. Άντρε. Ναι, η μαμάκια δεν είναι αλλιώς. Η οποία κλαίει. Δεν χρειαζόταν και κομμάτρια να φτιάξει τα μαλλιά. Ολόκληρη ιστορία μου, δεν το μαντήλια. Η κυρία Λαζαρίδου κρατάει σημειώσεις. Ναι, αλλά τι σημειώσεις, πολύ σημαντικές. Τι? Περί Λουβερμινιών και Χαντβά. Α, για να τα κάνεις. Για τα γερμανάκια για να τα κάνω. Μάλιστα. Αλλά τι είναι αυτό, τόσο όμως είναι ο παλαιό Χαλβαδόρης. Στο υπόγειο πήγατε? Όχι, δεν προλάβαμε. Και έχει κάτι πράγματα που πουλάνε. Το καφέ είναι πολύ ωραία, έχει ειδικά τις κοσμήματα, χειροποίητα, βιβλία. Εκεί πέρα είναι η Τουρκία. Απόσταση από εδώ για να βρεθούμε στο τουρκικό είναι το πολύ ένα 20 λεπτό. Δεν έχουμε καλή ορατότητα σήμερα για να φανεί και η πόλη της Ένωσης. Τα βυζαντινά χρόνια ήταν το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Τώρα οι κουμπάροι μας οι Τούρκοι το έχουν καταντήσει ένα απλό ψαροχώρι. Τώρα βοηθάνε ώστε να μην έχουμε πλημμύρες εδώ πέρα στην περιοχή. Βέβαια γίνονται και διάφορα έργα κάθε χρόνο για να μην έχουμε πλημμύρες εδώ πέρα στην περιοχή. Τα οποία βρίσκονται κατά μήκος του ποταμού. Έχει άλλη θέση? Δεν ξέρω, αν θέλω θα κάτσω εγώ. Έχει άλλη θέση? Πρέπει τη λίμνη επί 50 χρόνια να την ξεπλένουμε γλυκά νερά για να φύγει το αλάτι. Εφόσον δεν έγιναν αυτές οι ενέργειες, η Κρατικής Ένωσης με ένα πρόγραμμα live που είχαμε ζωή, το
Δώσαμε πραγματικά ζωή πριν μια πενταετία περίπου με πολλά προβλήματα, είτε αγρότες, είτε ψαράδες, είτε κυνηγοί. Το αποτέλεσμα μετά από 2 χρόνια αρχίζουν και γίνονται ροζ. Από τη διατροφή που κάνουν, τρώνε τη γάμπαρη, τη γαριτούλα τη μικρή. Κάθεστε και πολλή ώρα ο καθένας, θα κάθεστε η κατάληψη εδώ πέρα στην περιοχή. Αυτές είναι καλύτερες. Ναι, αυτές είναι καλύτερες. Έχουν και άλλες στην Ανατολική του Ελεύθερου Κοινωνικού, είναι κάτι απλό. Ναι, να τα πάλι τότε. Μπορεύεται συγκεκριμένη κατάσταση εδώ πέρα στην περιοχή. Μπορούν κάλλιστα να φτιάξουν ένα μικρό σαρδάκι, ένα κατάλημα από το εμείς όπως λέμε εκείνο το μικρό, να ξαρρύνουν τα δίκτυα τους και να φεύγουν. Δεν επιτρέπεται κανένα να δει εδώ πέρα στην περιοχή. Είμαστε στην Παναγία Κοσμοσώτηρα στις Φέρες. Όλος αυτός ο χώρος ήταν η Μονή, σήμερα σώζεται μόνο ο πύργος και το καθολικό που είναι ο ναός. Με τη διπλή κοιοδιστοιχεία που στηρίζει τον δρόμο αντί για τη Μονή, όπως επίσης η τύχη εσωτερική είναι πολύ παλή. Υπάρχουν επίσης ακόμα εσωτερικά στηρίγματα για να μπορέσει να στηριχθεί έτσι όλο αυτό το κτίριο του κτίριου. Από τη χρήση της Μονής, αργότερα της Εκκλησίας ως τζαμί, έχουμε αρκετές καταστροφές. Οι μουσουλμάνοι δεν πιστεύουν στις αποκονήσεις ατόμων, αλλά μόνο των παραστάσεων και συμβολισμών, και γι' αυτό τον λόγο είχαν επικαλύψει η Εκκλησία Μεσοβάη ένα κοκκινωτικό χρώμα, το οποίο το αφαιρέσανε κατά τη διάρκεια των εργασιών των Ορλάνδων. Έχουν διατηρήσει κάποιες από τις τυπογραφίες του 10ου αιώνα και σε αντίθεση της μόδας εκείνης της εποχής του 12ου αιώνα έχουν εδώ παραστάσεις όπου τα πρόσωπα είναι πολύ πιο φαρδιά και στρόγγυλα από ό,τι συνήθως, με ελάχιστη φωτοσκίαση, και γι' αυτόν τον λόγο ο Μότης ο Πρότοπος αναφέρει ότι ακολουθεί περισσότερο μια λαϊκότερη τεχνική. Παρόλο που 4 φιγούρες, δεξιά και αριστερά, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια δεν είναι στα τεχνική Άγιοι, αλλά είναι συγκινείς του Άγιου Κομινού. Να υπάρξει οποιαδήποτε παράσταση του ιδίου στην Εκκλησία. Ενώ υπάρχει στην Κωνσταντινούπολη, στη Μονή της χώρας, παράσταση του Άγιου. Αυτή την Εκκλησία είναι παραγωγή και είναι το καταστατικό. Το καταστατικό είναι 100 θέματα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ μεγάλο, το τυπικό, και ήμασταν πολύ τυχεροί γιατί με τις εισβολές, με τις διάφορες εισβολές των αιώνων που υπήρξαν από το 14ο αιώνα και μετά, μεγάλος αριθμός των θησαυρών αυτής της εκκλησίας καθήκανε, γιατί είναι η παράσταση της Παναγίας από το Σωτικό. Στη Μονή, του Ιερού Γεράσιμου, η Άθασα είναι εκεί, στην Άδη. Ψηλά καθόλου. Η λεπτότητά τους επιτρέπουν να περνάει το φως σε όλες τις καρδιές, να υπάρχει ορατότητα
να είναι ορατά όλα τα σημεία του ναού, ακόμα και από την είσοδο, και έτσι υπάρχει μία ανοιχτή τετράγωνης μορφής διάταξη που επιτρέπει και το φως να μπαίνει σε όλα τα σημεία. Ο τρούλος είναι πάρα πολύ ιδιαίτερος. Βλέπετε ότι διαμορφώνονται κάποια προσπάθειες ενδύσεως του ναού. Αναπάνταχα αποκαλύφθηκαν κομμάτια των τοιχογραφιών εξαιρετικής σημασίας, καθότι χρονολογούνται και μας δίνουν μία εικόνα της κομμάτιας τέχνης. Ναι. Ελένη, ευχαριστώ πολύ. Λίγο θα προετοιμαστούμε για το εργαστήριο χώρου τώρα. Έτσι κι αλλιώς θα γίνει μοντάζ. Μην ανησυχείς. προς τη φορά του και πίσω. Εντάξει, θα γυρίσετε δηλαδή πλάτη λίγο. Καλά, για να μην ξεχωρίζετε κανένα και τραβάτε ένα στον άλλο. Έτοιμοι, θα κάνουμε 4 φορές απλώς μοναράδι. Έτοιμοι, πάμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το νι. Δεν είναι δύσκολο. Θα δει. Λοιπόν, προς τα εμπρός και διαγώνια του κέντρου. Εντάξει, με δεξί πόδι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
αλλά δεν υπάρχουν συγκεκριμένες. Αυτό και πιο συγκεκριμένο. Ο οποίος είχε τελειώσει το Κάιρο, και μου είπαν ότι ναι, μέσα τα λοιπά, αλλά εξαιρείται, λέει το ΤΕΚ, διότι δεν είναι στο Υπουργείο Παιδείας, και στην τάξη του Υπουργείου Παιδείας, και δεν θα το πει. Λοιπόν, Κώστα, κάτι θα να πεις. Ναι, πολλά θα το πω. Ωραία. Πριν διαβάσω το σχετικό πράγμα, μου στέλνω να κάνει μηνύματα, γιατί δεν ήθελα να κάνει μόνο στην επάξενα. Κάνε μου κανένα εμείς 5.30 αρχίζουμε σε 2 ομιλίες. Ναι, θα ρωτήσεις εδώ στη ρεσεψιόν που είναι, θα σε οδηγήσουν, εντάξει. Έγινε, άντε θα τα πούμε πια από κοντά. Και λίγο γεια. Και λίγο γεια. Συναντήσει στη ζωή μου αρκετούς ανθρώπους, υποτίθεται και μορφωμένους και πολύγλωσσους. Πραγματικά σας το λέω ότι αυτό το οποίο αισθάνομαι για εσάς είναι μια πραγματικότητα από τη στιγμή που κοινωνείτε τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική ιστορία σε ανθρώπους από πολύ μακρινά μέρη και κυρίως από μέρη που μπορούν να μας δώσουν πάρα πολλά. Με όλα αυτά τα εισαγωγικά θέλω να κλείσω το γεγονός ότι πραγματικά αισθάνομαι και ιδιαίτερη χαρά γιατί από ό,τι είδα στο πρόγραμμά σας επιλέξατε να κάνετε και μια εκδρομή σε έναν χώρο για τον οποίο θα πούμε ορισμένα πράγματα. Μιλώ για τη Φιλιππούπολη, για την Βουλγαρία γενικότερα. Χώρος ο οποίος για περίπου 4-5 χρόνια, δεν ξέρω αν η ιστορία πάει πιο εκεί σε ό,τι αφορά την ελληνική παρουσία. Πραγματικά η παρουσία του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής ιστορίας και των Ελλήνων εκεί βρίσκεται σε ακμή. Πέρασε κάποια σημάδια παρακμής και κάποια στάδια λόγω βίας, αλλά είναι πράγματι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο θα δείτε όσο επισκεφτείτε και όσο στην Φιλιππούπολη. Θα δείτε ένα κομμάτι του θρακικού ελληνισμού και θρακικού πολιτισμού. Και σας συνιστώ να πάτε στο σπίτι του 4ου μέλους της φιλικής εταιρείας. Φαντάζομαι γνωρίζετε ότι όταν πέθανε το 3ο μέλος, το 4ο ήταν ένας στρατιώτης. Σε αυτό το σπίτι λοιπόν θα πάτε, θα δείτε ένα κομμάτι της ελληνικής, της νεότερης ελληνικής ιστορίας και φαντάζομαι ότι θα εκπλαγείτε από τον, όχι μόνο από το πλούτο, αλλά και γενικώς από το γούστο των ανθρώπων να τα φτιάχνουν σπίτια. Σε αντίθεση με εμάς, τους νεαρέλους, για τους οποίους φαντάζομαι δεν είμαστε και πολύ περήφανοι για το γούστο που φτιάχνουν τα σπίτια μας. Θα ήθελα περισσότερο να σας κεντρήσω το ενδιαφέρον παρά να κάνω ένα μονόλογο. Έχει φαντάζομαι ενδιαφέρον για όλους και για όλες σας αυτός ο χώρος, ο οποίος τουλάχιστον τουριστικά ανοίγεται τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ έντονα. Το βλέπω, το διαπιστώνω και φαντάζομαι ότι συμφωνείτε με αυτό. Μιλώ για έναν χώρο τον οποίο δεχόμαστε πολλά πληθυσμιακά φορτία. Μιλώ για τον Εύξηνο και τα Βαλκάνια. Και έναν χώρο τον οποίο τα τελευταία χρόνια και κάποιοι Έλληνες προσπαθούν να τον γνωρίσουν επισκεπτόμενοι αυτούς τους δύο χώρους. Να ξεκινήσουμε από τον πρώτο χώρο, τον Εύξηνο, τον παραξήνιο χώρο. Έχει φαντάζομαι ενδιαφέρον ότι θα ήταν καλό μάλλον να το χωρίσουμε αυτόν τον χώρο σε 3 κομμάτια. Ο πρώτος είναι η Ρωσία, ο ρωσικός χώρος, ο δεύτερος είναι ο χώρος της σημερινής Τουρκίας και ο τρίτος είναι η είναι του Απόστολου Ευθυμιάδη, συμπολίτης Τράκης στους απελευθερωτικούς αγώνας του έθνους από το 1361 μέχρι το 1920. Με μια έκδοση εδώ της Αλεξανδρούπολης το 2005. Ευχαριστούμε λοιπόν ιδιαίτερα στον κύριο Μαρτίνη και για αυτή την προσφορά. Ναι, θα καλέσω όμως και τον κύριο Αρχίδη Πασχάλη, ο οποίος είναι πρώτος
Βυζαντινής Αρχαιολογίας αλλά και αρχιτέκτονας και αναστηλωτής. Ο τίτλος της ομιλίας του είναι «Οθωμανικά μνημεία της Θράκης». Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά για τη θερμή υποδοχή που έχετε για το πρόσωπό μου, για την πρόσκληση και πολύ μεγάλη χαρά βλέπω κάποιους καλούς μαθητές και ελπίζω συνεργάτες σε κάποια ζητήματα μελλοντικούς από τη Σχολή Ξεναγών. Το θέμα της ανακοίνωσής μου είναι τα Οθωμανικά μνημεία της Θράκης. Δεν είμαι απόλυτος γνώστης του θέματος όσον αφορά το κάθε μνημείο ξεχωριστά. Γι' αυτό το λόγο προβληματίστηκα πάρα πολύ ως προς την επιλογή του υλικού που θα σας παρουσιάσω.